Istnieją kampery tak małe, że musisz z nich wyjść tylko po to, by zmienić zdanie, ale te, które zobaczysz dzisiaj, są z innej planety. Choć w dzisiejszych czasach styl vintage jest trendem, te 8 modeli rzuciło wyzwanie wszelkiej logice inżynieryjnej i dobremu smakowi. Nie były to tylko pojazdy. Były to eksperymentalne marzenia na kołach, które niewielu odważyło się prowadzić. Upewnij się, że dotrzesz do miejsca numer 1, ponieważ ten projekt jest tak dziwny, że wygląda jak dom uciekający przed własnymi fundamentami. Zaczynajmy. Νούμερο 8. Ultra Van. Η Πιάση, δεκαετία του 60. Φαντάσου ότι πηγαίνεις στον αυτοκινητόδρομο τη δεκαετία του 60, κοιτάζεις τον καθρέφτη και βλέπεις κάτι που δεν έχει εξήγηση. Ένα σχήμα επιμήκες, στρογγυλεμένο, λαμπερό, που μοιάζει με άτρακτο αεροπλάνου χωρίς φτερά να γλιστρά ανάμεσα στην κυκλοφορία. Δεν είναι όνειρο, ούτε παρέστηση. Είναι το Ultra Van. Σχεδιασμένο από έναν αεροναυπηγό ονόματι David Peterson, αυτό το αυτοκινούμενο έσπαγε κάθε κατεστημένο στη βιομηχανία των τροχόσπιτων. Ενώ άλλοι κατασκευαστές τοποθετούσαν ξύλινα κουτιά πάνω σε σασί φορτηγών, το Ultra Van χρησιμοποιούσε μια μονοκόκ δομή αλουμινίου, ακριβώς όπως τα αεροπλάνα της εποχής. Δεν υπήρχε παραδοσιακό πλαίσιο, δεν υπήρχαν ξεχωριστές δοκί. Όλα ήταν ένα κομμάτι, ελαφρύ, ανθεκτικό και παράλογα φουτουριστικό. Με μήκος 22 πόδια, περίπου 7 μέτρα, ζύγιζε μόλις 1.100 κιλά. Αυτό είναι λιγότερο από πολλά σημερινά σεντάν. Στο εσωτερικό είχε πλήρη κουζίνα, μπάνιο με ντους, κρεβάτι για 2 και χώρο αποθήκευσης. Ήταν μια κατοικήσιμη διαστημική κάψουλα, ένα σχεδιαστικό όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Το πρόβλημα βρισκόταν πίσω. Για να διατηρήσει το πάτωμα επίπεδο και χαμηλό, ο Πίτερσον τοποθέτησε έναν πίσω κινητήρα προερχόμενο από το Chevrolet Corvair, έναν εξακύλινδρο αερόψυκτο που μόλις ξεπερνούσε τους 100 ύπους. Σε επίπεδο έδαφος, σε ίσιους δρόμους, το Ultra Van λειτουργούσε αποδεκτά. Αλλά μόλις εμφανιζόταν μια ανηφόρα, μόλις ο δρόμος άρχιζε να ανεβαίνει προς τα βουνά, το πράγμα άλλαζε. Ο κινητήρας άρχιζε να χάνει ταχύτητα σταδιακά, σαν να πάλευε με τον ίδιο τον αέρα που τον έκανε ξεχωριστό. Οι οδηγοί μάθαιναν να σχεδιάζουν με ώρες προκαταβολικά οποιαδήποτε ανάβαση, να παίρνουν φόρα, να προσεύχονται η ανηφόρα να μην είναι πολύ μεγάλη. Όταν η Chevrolet σταμάτησε να κατασκευάζει τον κινητήρα του Corvair, το έργο τραυματίστηκε θανάσιμα. Προσπάθησαν να προσαρμόσουν άλλα μηχανικά μέρη, πιο βαριά, πιο ισχυρά, αλλά η αρχική ισορροπία δεν ήταν πλέον η ίδια. Η παραγωγή ατώνησε αργά και το Ultra Van κατέληξε να εξαφανιστεί. Σήμερα είναι ένα κομμάτι λατρείας, παράξενο, κομψό και μπροστά από την εποχή του. Ένα αεροπλάνο που δεν απογειώθηκε ποτέ, αλλά που συνεχίζει να κάνει όποιον το κοιτάζει να ονειρεύεται. Νούμερο 7. Vixen 21 TD ή Pipois, δεκαετία του 80. Αν η δεκαετία του 80 ήταν η δεκαετία των υπερβολών, κάποιος ξέχασε να ενημερώσει το Vixen 21 TD. Σε μια εποχή όπου τα αυτοκινούμενα ήταν τεράστια, τετράγωνα και διψασμένα για καύσιμα, εμφανίστηκε αυτό. Χαμηλό, στιλιζαρισμένο, με μια στάση σχεδόν επιθετική, σαν ένα σπορ αυτοκίνητο επιμικημένο μέχρι το παράλογο. Δεν έμοιαζε με τροχόσπιτο, έμοιαζε με ένα σχεδιαστικό πείραμα ερχόμενο από άλλον πλανήτη. Πίσω από αυτή την τρέλα βρισκόταν ο Bill Collins, ένας από τους μηχανικούς που συμμετείχαν στον σχεδιασμό του DeLorean, του αυτοκινήτου από το «Επιστροφή στο μέλλον». Το όραμά του ήταν απλό, αλλά ριζοσπαστικό. Να δημιουργήσει ένα αυτοκινούμενο που να οδηγείται σαν ένα ευρωπαϊκό σεντάν. Και πραγματικά το πέτυχε. Το Vixen είχε ένα σώμα από ιαλοβάμβακα, βελτιστοποιημένο σε αεροδυναμική σύραγγα, ένα πολύ χαμηλό κέντρο βάρους χάρη στον πίσω κινητήρα του και έναν σχεδιασμό τόσο συμπαγή που χωρούσε σε ένα τυπικό προαστιακό γκαράζ, κάτι αδιανόητο για οποιοδήποτε άλλο όχημα της κατηγορίας του. Αλλά το πιο αναπάντεχο, αυτό που άφηνε όλους με το στόμα ανοιχτό, βρισκόταν στη μηχανική του καρδιά. Ένας κινητήρας turbo diesel BMW, εξακύλινδρος, συνδεδεμένος με ένα χειροκίνητο κυβότιο 5 ταχυτήτων. Ναι, διάβασε σωστά. Χειροκίνητο. Η αλλαγή ταχυτήτων σε ένα αυτοκινούμενο μήκους 6 μέτρων δεν ήταν ακριβώς αυτό που περίμενε ο μέσος αγοραστής της δεκαετίας του 80.
Αλλά χάρη σε αυτόν τον συνδυασμό και την αιμονική αεροδυναμική του, το Vixen μπορούσε να φτάσει σε νούμερα κατανάλωσης κοντά στα 30 μίλια ανά γαλόνι. Σε μια δεκαετία με φθηνή βενζίνη και διψασμένους κινητήρες VT8, αυτό ήταν σχεδόν επαναστατικό. Το πρόβλημα ήταν ότι η αγορά δεν ήταν έτοιμη. Οι αγοραστές αυτοκινούμενων ήθελαν αυτόματη άνεση, ήθελαν ευρύχωρα σαλόνια όπου να μπορούν να κινούνται, ήθελαν να νιώθουν σε ένα σπίτι, όχι στην καμπίνα ενός αεροπλάνου. Η χαμηλή οροφή του Vixen ανάγκαζε την ανύψωση ενός τμήματος μέσω υδραυλικού συστήματος για να μπορεί κανείς να σταθεί όρθιος, κάτι που πολλοί θεωρούσαν περιττή ταλαιπωρία. Το αποτέλεσμα ήταν σκληρό. Η εταιρεία χρεοκόπησε αφού κατασκεύασε λιγότερες από 600 μονάδες. Πολύ προχωρημένο, πολύ διαφορετικό, πολύ παρεξηγημένο για την εποχή του. Σήμερα, τα λίγα Vixen που επιβιώνουν είναι περιζήτητα από συλλέκτες που εκτιμούν τη σπανιότητα και την ιστορία του. Γιατί το Vixen 21TD μας δίδαξε κάτι σημαντικό. Μερικές φορές, το μέλλον φτάνει πριν από την ώρα του και κανείς δεν ξέρει τι να το κάνει. Νούμερο 6. Clark Cortez, η Πιάτα, δεκαετία του 60. Υπάρχουν εταιρείες που ασχολούνται με την κατασκευή περοννοφόρων ανυψωτικών. Και μετά υπάρχουν οι εταιρείες που, μια ωραία μέρα, αποφασίζουν ότι μπορούν επίσης να κατασκευάζουν τροχόσπιτα. Έτσι, απλά. Η Clark, μια εταιρεία γνωστή ακριβώς για τα βιομηχανικά περοννοφόρα της, αποφάσισε να μπει στον κόσμο των αυτοκινούμενων τη δεκαετία του 60 και δεν το έκανε με λεπτότητα. Το έκανε σαν να κατασκεύαζε ένα από τα οχήματα μεταφοράς της. Με ατσάλι, πολύ ατσάλι. Το Clark Cortez ήταν κυριολεκτικά ένα τάγκ με παράθυρα. Αντί να τοποθετήσουν ένα ξύλινο κουτί πάνω σε ένα συμβατικό σασί, όπως έκαναν όλοι οι άλλοι, οι μηχανικοί της Clark επέλεξαν κάτι ριζοσπαστικό. Μια δομή unibody εξ ολοκλήρου από ατσάλι. Όχι αυτοσχέδια βιδωμένα κομμάτια, όχι ξύλα που φουσκώνουν με την υγρασία. Όλα ενσωματωμένα, συγκολλημένα, συμπαγή, βιομηχανικά. Και το πιο εκπληκτικό, κίνηση στους εμπρός τροχούς. Δεκαετίες πριν αυτό, γίνει κοινό στα οχήματα αναψυχής. Εξαλείφοντας τον πίσω άξονα μετάδοσης, πέτυχαν ένα εντελώς επίπεδο πάτωμα. Μπορούσες να περπατήσεις μέσα στο κορτέζ με απόλυτη άνεση, χωρίς υπερυψωμένα τούνελ ή άβολα σκαλοπάτια, κάτι που τη δεκαετία του 60 ήταν επιστημονική φαντασία. Ήταν λαμπρό ως σύλληψη, αλλά αυτή η δύναμη έκρυβε ένα προφανές πρόβλημα. Το ατσάλι το έκανε απίστευτα στιβαρό, αλλά και παράλογα βαρύ. Με βάρος περίπου 3.200 κιλά, ο αρχικός κινητήρας, ένας Plymouth V8 8 των 318 κυβικών ιντσών, μόλις που μπορούσε να το κινήσει με αξιοπρέπεια. Η επίτευξη ταχύτητας αυτοκινητόδρομου απαιτούσε υπομονή, πολλή υπομονή και ένα γενναιόδωρο δεξιπόδι. Οι επιταχύνσεις ήταν αργές, οι προσπεράσεις, ένας στρατηγικός σχεδιασμός. Και μετά υπήρχε ο σιωπηλός εχθρός, η σκουριά. Σε περιοχές όπου χρησιμοποιούσαν αλάτι στους δρόμους κατά τη διάρκεια του χειμώνα, το μέταλλο άρχιζε να φθύρεται από κάτω. Αυτό που φαινόταν άφθαρτο μπορούσε να μετατραπεί σε πορτοκαλί σκόνη με το πέρασμα των χρόνων, καταβροχθίζοντας σασί και αμάξωμα χωρίς έλεος. Το Clark Cortez ήταν ένα έργο μπροστά από την εποχή του, μια δήλωση αρχών για το πώς πρέπει να κατασκευάζονται τα πράγματα για να διαρκούν για πάντα. Αλλά το βάρος και η διάβρωση ήταν οι αχίλιες πτέρνες του. Σήμερα, τα λίγα αναπαλαιωμένα αντίτυπα είναι κομμάτια συλλογής για όσους εκτιμούν τη σχεδόν επίμονη βιομηχανική μηχανική του. Γιατί το Κορτέζ δεν ζητούσε συγγνώμη που ήταν βαρύ, απαιτούσε σεβασμό επειδή ήταν στιβαρό. Νούμερο 5. Toyota Sun Raider 4x4, η Ιαπωνία κάθετος η ΠΙΑ, δεκαετία του 80. Πολύ πριν τα πολυτελή κάμπερ κυριαρχήσουν στο Instagram, πριν τα Sprinter 4x4 γίνουν το όνειρο κάθε περιπετειώδη, υπήρχε ένας μικρός σχεδόν ακαταμάχητος πολεμιστής. Το Toyota Sun Raider 4x4 δεν ήταν το μεγαλύτερο, ούτε το πιο πολυτελές, ούτε το πιο εντυπωσιακό, αλλά ήταν πιθανώς ένα από τα πιο ικανά εκτός ασφάλτου που κατασκευάστηκαν ποτέ. Η βάση ήταν το θρυλικό σασί του Toyota Hilux,
Εκείνο το ίδιο που το Top Gear προσπάθησε να σκοτώσει χωρίς επιτυχία χρόνια μετά. Πάνω σε εκείνη την άφθαρτη πλατφόρμα, οι κατασκευαστές τοποθέτησαν ένα αμάξωμα από υαλοβάμβακα διαμορφωμένο σε 2 κύρια κομμάτια. Όχι ξύλινα πάνελ που φουσκώνουν με τη βροχή, όχι αιώνιες διαρροές που μετατρέπουν το εσωτερικό σε εκτροφείο υγρασίας. Ήταν συμπαγές, ανθεκτικό και αναπάντεχα ευέλικτο σε δρόμους όπου άλλα οχήματα αναψυχής έμεναν ακινητοποιημένα χωρίς σωτηρία. Μπορούσε να σκαρφαλώσει σε βραχώδη μονοπάτια, να διασχίσει ριάκια, να περάσει από δύσκολα εδάφη και να φτάσει σε μέρη που φάνταζαν αδύνατα για ένα τροχόσπιτο. Έμοιαζε με την τέλεια ισορροπία μεταξύ περιπέτειας και αυτονομίας, το όνειρο κάθε ταξιδιώτη που ήθελε να απομακρυνθεί από την άσφαλτο χωρίς να απαρνηθεί τις βασικές ανέσεις. Μέχρι που άρχισε να εμφανίζεται το πρόβλημα. Τα πρώτα μοντέλα του Sun Raider φόρτωναν υπερβολικό βάρος σε έναν πίσω άξονα που δεν είχε σχεδιαστεί για τέτοια απέτηση. Χρησιμοποιούσαν μια διαμόρφωση γνωστή ως full floating, που έδινε την εμφάνιση διπλών τροχών, αλλά δεν πρόσφερε την πραγματική αντοχή ενός άξονα ενός τόνου. Υποπλήρες φορτίο, με το νερό, τα σκεύη, το φαγητό και τους επιβάτες, η καταπώνηση ήταν ακραία. Άρχισαν να κυκλοφορούν ανησυχητικές ιστορίες, άξονες που υποχωρούσαν στη μέση του δρόμου, επικίνδυνες καταστάσεις που κανείς δεν ήθελε να βιώσει με υψηλή ταχύτητα. Η Toyota, που ήταν πάντα σοβαρή με τις ευθύνες της, κατέληξε να βγάλει μαζικές ανακλήσεις για να αντικαταστήσει αυτά τα εξαρτήματα με ενισχυμένες εκδόσεις. Ήταν ένα σκληρό πλήγμα για τη φήμη του μοντέλου, αλλά η ιαπωνική μάρκα έκανε το σωστό, αναγνώρισε το λάθος και το έλυσε. Μετά τη διόρθωση, το Sun Raider ανέκτησε τη φήμη του και σήμερα θεωρείται ένας θρύλος του κλασικού overlanding, ένα όχημα που αποδεικνύει ότι ακόμα και οι γίγαντες μπορούν να έχουν πύληνα πόδια, αλλά και ότι η ειλικρίνεια και οι έγκαιρες λύσεις χτίζουν θρύλους. Ηρωνικά, αυτό που παραλίγο να καταστρέψει την ιστορία του, κατέληξε να το μετατρέψει σε ένα από τα πιο περιζήτητα κάμπερ από συλλέκτες όλου του κόσμου. Μέχρι εδώ, έχουμε δει συναρπαστικές παραξενιές, μηχανές που προηγήθηκαν της εποχής τους ή που έδωσαν προτεραιότητα στην καινοτομία έναντι της κοινής λογικής. Αλλά τα 4 που ακολουθούν είναι άλλου επίπεδου. Είναι εκείνα που πήγαν την ιδέα του σπιτιού πάνω σε ρόδες, σε εδάφη, όπου η φυσική, η βαρύτητα και η ισορροπία έπαψαν να είναι προτεραιότητα. Και το νούμερο 1 δεν είναι μόνο παράξενο, είναι πιθανώς το πιο παράλογο και ευφυώς επικίνδυνο κάμπερ που κύλησε ποτέ. Ετοιμαστείτε, γιατί ο ήλιγκος πρόκειται να ξεκινήσει. Νούμερο 4. Chevrolet Blazer Salette, η ΠΙΑ, δεκαετία του 70. Η ιδέα, στα χαρτιά, ήταν λαμπρή. Να πάρεις ένα στιβαρό και δημοφιλές όχημα 4x4 όπως το Chevrolet K5 Blazer και να το μετατρέψεις σε ένα ενιαίο κάμπερ από το ίδιο το εργοστάσιο. Όχι οικιακές προσαρμογές, όχι αυτοσχέδιες ξυλουργικές εργασίες στον γκαράζ του σπιτιού. Μια καθαρή επαγγελματική λύση, έτοιμη για χρήση. Έτσι γεννήθηκε το Blazer Salette, ένα από τα πιο τολμηρά στοιχήματα της Chevrolet τη δεκαετία του 70. Η ενσωμάτωση ήταν πλήρης. Η μπροστινή καμπίνα και ο πίσω χώρος διαβίωσης ήταν συνδεδεμένα, επιτρέποντας τον οδηγό να περάσει από το τιμόνι στην κουζίνα χωρίς να χρειαστεί να κατέβει από το όχημα. Μια ευλογία τις μέρες με βροχή ή ακραίο κρύο. Στο εσωτερικό υπήρχε χώρος για μαγείρεμα, για φαγητό, για να κοιμηθούν 4 άτομα. Σόμπα, νεροχύτης, φορητό ψυγείο, όλα μέσα σε ένα μπλέιζερ με κίνηση στους 4 τροχούς. Στα χαρτιά ήταν το όνειρο του περιπετειώδη, το απόλυτο εργαλείο για όσους ήθελαν να φτάσουν σε απομακρυσμένα μέρη χωρίς να απαρνηθούν τις βασικές ανέσεις. Αλλά τότε η φυσική υπενθύμησε ότι είχε κάτι να πει. Το πρόβλημα ξεκίνησε με εκείνη την υπερυψωμένη οροφή από υαλοβάμβακα. Για να δημιουργήσουν χώρο διαβίωσης στο πίσω μέρος, οι σχεδιαστές έπρεπε να σηκώσουν τη γραμμή της οροφής σημαντικά. Εκείνη η οροφή, μαζί με τη δομή που τη στήριζε, πρόσθεσε σχεδόν 450 κιλά στο υψηλότερο μέρος του οχήματος. Ξαφνικά, το κέντρο βάρους του Blazer, που ήδη δεν ήταν ακριβώς χαμηλό,
μεταμορφώθηκε σε δημόσιο εχθρό νούμερο 1. Σε ασφαλτοστρωμένους δρόμους, το σαλέτ συμπεριφερόταν με αποδεκτό τρόπο, με εκείνη τη χαρακτηριστική ταλάντωση των ψηλών οχημάτων, αλλά εντός του αναμενόμενου. Το πρόβλημα εμφανιζόταν όταν η άσφαλτος τελείωνε. Σε βραχώδεις δρόμους, σε απότομες κλίσεις, σε ανώμαλα εδάφη, το όχημα άρχιζε να νιώθει παράξενα. Οι οδηγοί παρατηρούσαν μια πλευρική κλίση ακόμα και όταν κινούνταν σε ευθεία γραμμή. Το πρόσθετο βάρος στα ύψη έκανε τον Blazer να κινείται σαν εκρεμές, ανακτώντας αργά την ισορροπία του από κάθε λακκούβα, από κάθε ανομαλία. Η πίσω ανάρτηση, σχεδιασμένη για ένα πολύ ελαφρύτερο όχημα, υπέφερε υπό το σταθερό φορτίο. Η μετάδοση δούλευε στα όρια στις ανηφόρες και αυτό που έπρεπε να είναι ένα ασταμάτητο παντός εδάφους, ένας εξερευνητής αδύνατων δρόμων, κατέληξε να μοιάζει με κάτι που βρίσκεται συνεχώς στο χείλος της ανισορροπίας, σαν ένας ισορροπιστής που ποτέ δεν καταφέρνει να βρει τη σωστή στάση. Η Chevrolet κατασκεύασε περίπου 1.780 μονάδες πριν το έργο εξαφανιστεί σιωπηλά, χωρίς μεγάλες ανακοινώσεις, χωρίς αποχαιρετιστήριες καμπάνιες. Απλά σταμάτησαν να το φτιάχνουν. Σήμερα, ακριβώς λόγω αυτής της σπανιότητας, λόγω αυτού του συνδυασμού χρησιμότητας και παραξενιάς, το Blazer Chalet μπορεί να φτάσει σε τιμές που υπερβαίνουν τις $50.000 σε εξειδικευμένες δημοπρασίες. Ένα σεβαστό νούμερο για ένα όχημα που, στην εποχή του, κανείς δεν ήξερε πολύ καλά πώς να το ταξινομήσει. Νούμερο 3. Volkswagen Beetle Superbagger. Η Piaggio δεκαετία του 70. Υπήρξε μια στιγμή στην ιστορία όπου η δημιουργικότητα και η έλλειψη κανονισμών έδωσαν τα χέρια για να παράγουν πράγματα που σήμερα μας φαίνονται άμεσα παράλογα. Το Superbagger είναι το τέλειο παράδειγμα. Κάποιος, κάπου στην Καλιφόρνια, κοίταξε ένα μικρό Volkswagen Beetle, το εμβληματικό σκαθάρι, και σκέφτηκε «Εκεί χωράει ένα σπίτι». Όχι μια σκηνή στην οροφή, όχι ένα τρέιλερ από πίσω. Ένα σπίτι. Κυριολεκτικά. Η ιδέα ήταν απλή στη σύλληψή της, αλλά τρομακτική στην εκτέλεσή της. Να κόψουν τον Beetle ακριβώς πίσω από τα μπροστινά καθίσματα, να αφαιρέσουν το αρχικό πίσω μέρος και να τοποθετήσουν πάνω σε ό,τι απέμεινε μια ξύλινη δομή που έμοιαζε περισσότερο με ακραίο μαστόρεμα παρά με σοβαρή μηχανική. Το αποτέλεσμα ήταν κάτι που μπορούσε να περιγραφεί μόνο ως μια μίνι καλύβα καρφωμένη πάνω σε ένα σασί, σχεδιασμένο για κάτι πολύ πιο ταπεινό. Στο εσωτερικό, το Superbagger πρόσφερε τα βασικά. Έναν μικροσκοπικό νεροχύτη, μια μικρή σόμπα κάμπινγκ, χώρο για να κοιμηθούν 2 άτομα σε εμβρυϊκή στάση. Στο χαρτί, ακουγόταν σαν το μινιμαλιστικό όνειρο, η πεμπτουσία του van life, δεκαετίες πριν υπάρξει ο όρος. Στον δρόμο, ήταν μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Το πρόβλημα δεν ήταν η ιδέα καθ' αυτή, που είχε το ενδιαφέρον της. Το πρόβλημα ήταν η φυσική, εκείνη η φύλη που πάντα εμφανίζεται όταν λιγότερο τη χρειάζεσαι. Το αρχικό Beetle, με τον πίσω αερόψυκτο κινητήρα του, μόλις απέδιδε περίπου 60 ύπους. Ήταν αρκετό για να κινεί το μικρό αυτοκίνητο και τους επιβάτες του με αξιοπρέπεια, αρκεί να μην υπήρχαν πολύ απότομες ανηφόρες. Αλλά τώρα, εκείνος ο ίδιος κινητήρας έπρεπε να σέρνει ένα ξύλινο κουτί που ζύγιζε αρκετές εκατοντάδες κιλά και, το χειρότερο, μετέτρεπε το σύνολο σε ένα γιγάντιο πανί κάθε φορά που φυσούσε πλευρικός άνεμος. Η υπέρβαση των 80 χιλιόμετρων την ώρα έμοιαζε με πρόκληση της μοίρας, σαν να ζητούσες πάρα πολλά από έναν κινητήρα που ποτέ δεν σχεδιάστηκε για τέτοιο έργο. Οι στροφές γίνονταν ασκήσεις πίστης, με την ταλάντωση να απειλεί να γύρει τη δομή πέρα από το λογικό. Και το φρενάρισμα σε απότομες κατηφόρες δεν ήταν μια μηχανική ενέργεια, ήταν μια πράξη πίστης. Κυριολεκτικά, έπρεπε να προσεύχεσαι τα φρένα, τα ίδια που σταματούσαν ένα αυτοκίνητο 800 κιλών να μπορούν να τα βγάλουν πέρα με ένα σύνολο που διπλασίαζε αυτό το βάρος. Παρ' όλα αυτά, το 1975 το Superbagger κόστιζε περίπου $6.000, ένα ποσό διόλου ευκαταφρόνητο για την εποχή, και ο κόσμος το αγόραζε, γιατί αντιπροσώπευε την ελευθερία, την πιθανότητα να ταξιδεύεις με το σπίτι σου στην πλάτη, αν και εκείνο το σπίτι ήταν ασταθές, αργό και δυνητικά επικίνδυνο. Σήμερα, ηρωνικά,
Ένα Superbagger σε καλή κατάσταση μπορεί να ξεπεράσει τις $40.000 σε δημοπρασίες κλασικών οχημάτων. Ο χρόνος, εκείνος ο αμήλικτος κριτής, μετέτρεψε αυτό που ήταν μια επικίνδυνη παραξενιά σε ένα περιζήτητο κομμάτι συλλογής. Ένα όχημα που παλεύει να προσπεράσει ένα ποδήλατο μεταμορφωμένο σε αντικείμενο πόθου. Η ιστορία έχει αίσθηση του χιούμορ. Νούμερο 2. Del Rey 3 Level, η Ada, δεκαετία του 60. Αν πίστευες ότι ένα κάμπερ έπρεπε να είναι συμπαγές για προφανείς λόγους, αν πίστευες ότι υπήρχε ένα λογικό όριο στο τι μπορούσες να χτίσεις πάνω στην καρότσα ενός pick-up, το Del Rey 3 Level ήρθε για να σπάσει όλα αυτά τα σχήματα και μερικά ακόμα. Στη μέση της δεκαετίας του 60, σε έναν κόσμο όπου ο πειραματισμός δεν γνώριζε όρια, κάποιος κοίταξε την καρότσα ενός τυπικού φορτηγού και αποφάσισε ότι εκεί χωρούσε κάτι περισσότερο από ένα απλό υπερυψωμένο κρεβάτι ή μια σκηνή. Αποφάσισε να χτίσει ένα σπίτι 3 επιπέδων. Και όχι, δεν είναι μεταφορά. Είναι μια κυριολεκτική περιγραφή. Στο πιο πάνω μέρος, πάνω από την καμπίνα του οδηγού, μια ζώνη ανάπαυσης με χώρο για 2 άτομα. Στο μεσαίο επίπεδο, στο ύψος της αρχικής καρότσας, ένα σαλόνι με καθίσματα και ένα μικρό αναδιπλούμενο τραπέζι ή τραπεζαρία. Και στο κάτω μέρος, ακριβώς πάνω από το έδαφος, η κουζίνα με πρόσβαση στο εξωτερικό. Ήταν ένας σχεδιασμός τύπου split, σαν ένα σπίτι πολλών ορόφων, συμπιεσμένο στο πίσω μέρος ενός pick-up, ένας πύργος της Βαβέλ πάνω σε ρόδες. Οπτικά, η επίδραση ήταν αναμφισβήτητη. Το Del Rey 3 Level τραβούσε την προσοχή όπου κι αν εμφανιζόταν. Ο κόσμος σταματούσε για να κοιτάξει, να δείξει, να ρωτήσει. Ήταν μια δήλωση προθέσεων, ένας τρόπος να πεις «Το σπίτι μου είναι μεγαλύτερο από το δικό σου, αν και είναι πάνω σε ρόδες». Αρχιτεκτονικά ήταν ευφυές, με κάθε επίπεδο να εκμεταλλεύεται τον χώρο με έξυπνο τρόπο, αλλά σωματικά ήταν ανησυχητικό. Το πρόβλημα, όπως πάντα, ήταν το βάρος. Μόνο η δομή του κάμπερ, κατασκευασμένη από ξύλο και ιαλοβάμβακα, πλησίαζε τα 1.300 κιλά. Αυτό χωρίς να υπολογίσουμε το νερό, χωρίς να υπολογίσουμε τις αποσκευές, χωρίς να υπολογίσουμε τους επιβάτες στο ανώτερο επίπεδο. Όταν προστίθεντο όλα, η πίσω ανάρτηση πολλών pick-up της εποχής άρχιζε να υποχωρεί δραματικά. Η μούρη του οχήματος ελάφραινε, χάνοντας την επαφή με τον δρόμο. Οι μπροστινοί τροχοί έχαναν φορτίο και πρόσφυση. Το τιμόνι γινόταν ανακριβές, ασαφές, σαν το φορτηγό να μην ήξερε πολύ καλά προς τα πού ήθελε να πάει. Τώρα, φαντάσου να παίρνεις μια στροφή με 90 χιλιόμετρα την ώρα, με ένα κέντρο βάρους τόσο ψηλό, που μοιάζει να θέλει να γύρει από δική του απόφαση. Φαντάσου να προσπερνάς άλλο όχημα και να νιώθεις πως ο πλευρικός άνεμος σπρώχνει ενάντια σε εκείνον τον τοίχο των 3 ορόφων. Κάθε ρηπή γινόταν μια προειδοποίηση, κάθε στροφή μια προσευχή, κάθε φρενάρισμα μια άσκηση υπολογισμού ρίσκου. Το Del Rey 3 Level δεν ήταν μόνο μεγάλο. Ήταν δυσανάλογο για το όχημα που το μετέφερε, μια λύση σε αναζήτηση ενός προβλήματος που κανείς δεν είχε ζητήσει να λυθεί. Παρ' όλα αυτά, έγινε ένα θρυλικό κομμάτι. Σήμερα, το να βρεις ένα πλήρες και σε καλή κατάσταση είναι σχεδόν αδύνατο και οι συλλέκτες πληρώνουν εκπληκτικά ποσά μόνο για τη μονάδα, για εκείνη τη δομή των 3 ορόφων που αψήφισε τη βαρύτητα και, ενάντια σε όλες τις προβλέψεις, επιβίωσε για να το διηγηθεί. Νούμερο 1. GMC Motorhome, η Pia, δεκαετία του 70. Όταν η General Motors, ο αμερικανικός γίγαντας, αποφάσισε να μπει στον κόσμο των αυτοκινούμενων τη δεκαετία του 70, δεν το έκανε αντιγράφοντας κανέναν. Δεν πήρε ένα υπάρχον σασί φορτηγού και του τοποθέτησε ένα κουτί. Όχι, σχεδίασε κάτι από το μηδέν. Και το αποτέλεσμα έμοιαζε βγαλμένο από ταινία επιστημονικής φαντασίας της εποχής. Το GMC Motorhome δεν έμοιαζε με τίποτα που είχε κυκλοφορήσει πριν. Το προφίλ του ήταν χαμηλό, κομψό, με απαλές γραμμές που έμοιαζαν σμιλεμένες από τον άνεμο. Δεν είχε εκείνο το τετράγωνο και αδέξιο σχήμα των παραδοσιακών αυτοκινούμενων. Έμοιαζε με ένα επίγειο λεωφορείο, ένα διαστημόπλοιο, έτοιμο να διασχίσει τους αμερικανικούς αυτοκινητόδρομους.
Το κλειδί της συμπεριφοράς του βρισκόταν από κάτω, σε μια εντελώς δική του πλατφόρμα που η General Motors ανέπτυξε ειδικά για αυτό το όχημα. Κίνηση στους εμπρός τροχούς, κάτι πρωτάκουστο σε ένα όχημα αυτού του μεγέθους εκείνα τα χρόνια. Ανεξάρτητη ανάρτηση και στους 4 τροχούς, επίσης μια απόλυτη σπανιότητα. Και ένα σύστημα πισωτροχών σε διάταξη τάντεμ με πνευματική ανάρτηση που επέτρεπε τη ρύθμιση του ύψους και της σκληρότητας ανάλογα με το φορτίο. Το αποτέλεσμα ήταν ένα αυτοκινούμενο μήκους πάνω από 8 μέτρα και βάρους 4.500 κιλών που απίστευτα οδηγούνταν με μια σταθερότητα που κανένας ανταγωνιστής δεν μπορούσε να φτάσει. Στον αυτοκινητόδρομο, το GMC παρέμενε σταθερό, χωρίς εκείνες τις ταλαντώσεις που χαρακτηρίζουν τα συμβατικά τροχόσπιτα. Στις στροφές, χάραζε την πορεία με μια εκπληκτική ακρίβεια. Οι οδηγοί που δοκίμαζαν ένα για πρώτη φορά δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι οδηγούσαν κάτι τόσο μεγάλο. Πολλοί ειδικοί το θεωρούν μέχρι σήμερα το καλύτερο αυτοκινούμενο από άποψη οδήγησης που κατασκευάστηκε ποτέ. Τότε, τι πήγε στραβά? Ο συγχρονισμός. Όλα ήταν θέμα συγχρονισμού. Το GMC Motorhome φορούσε έναν τεράστιο κινητήρα V 8 των 455 κυβικών ιντσών. Έναν 7,5 λίτρων κυβισμού που παρέδιδε περίσσια ισχύως, αλλά κατανάλωνε καύσιμο σαν να μην υπήρχε αύριο. Σε μια εποχή με φθηνή βενζίνη, αυτό δεν ήταν πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν ότι ακριβώς όταν το μοντέλο άρχιζε να εδραιώνεται, όταν οι πωλήσεις άρχιζαν να απογειώνονται, ήρθε η πετρελαϊκή κρίση του 1973. Ξαφνικά υπήρχαν ατελείωτες ουρές στα βενζινάδικα. Οι τιμές των καυσίμων εκτοξεύτηκαν. Ο ενεργειακός πανικός κατέλαβε τη χώρα. Και κανείς, απολύτως κανείς, δεν ήθελε ένα όχημα που μόλις κατάφερνε μεταξύ 8 και 10 μίλια ανά γαλόνι, περίπου 3 ή 4 χιλιόμετρα ανά λίτρο. Δεν ήταν αστοχία μηχανικής. Δεν ήταν λάθος σχεδιασμού. Ήταν ένα εξωτερικό πλήγμα, μια τέλεια καταιγίδα που κανένας κατασκευαστής δεν μπορούσε να προβλέψει. Το GMC Motorhome ήταν πολύ καλό για τη χειρότερη δυνατή στιγμή. Η παραγωγή συνεχίστηκε μέχρι το 1978, αφήνοντας σχεδόν 13.000 μονάδες κατασκευασμένες, αλλά η ζημιά είχε ήδη γίνει. Η φήμη του πότη κόλλησε στο μοντέλο σαν βδέλα. Σήμερα, ωστόσο, το GMC Motorhome είναι ένα απόλυτο είδωλο. Αναπαλαιωμένα και εξυγχρονισμένα, με πιο αποδοτικούς κινητήρες και ενημερωμένα συστήματα, πολλά αντίτυπα ξεπερνούν τις $100.000 στην αγορά των συλλεκτών. Είναι η οριστική απόδειξη ότι ο λαμπρός σχεδιασμός, η τολμηρή μηχανική μπορούν να επιβιώσουν από το χειρότερο των πλαισίων. Ότι οι καλές ιδέες, αν και φτάνουν σε κακή στιγμή, καταλήγουν να βρίσκουν τη θέση τους στην ιστορία. Και γι' αυτό, για την τόλμη του, για τη μεγαλοφυΐα του, για την τραγική του κακή τύχη, το GMC Motorhome είναι, χωρίς αμφιβολία, ο βασιλιάς του παραλόγου σε αυτή τη λίστα. Από μια άτρακτο αεροπλάνου με κινητήρα Corvair που δεν μπορούσε να ανέβει ανηφόρες, περνώντας από ένα επιμήκες σπορ αυτοκίνητο με χειροκίνητο κυβότιο που κανείς δεν ήξερε να εκτιμήσει, μέχρι να φτάσουμε σε έναν πύργο 3 ορόφων πάνω σε ένα pick-up που αψηφούσε τη βαρύτητα σε κάθε στροφή. Όλα αυτά τα οχήματα έχουν κάτι κοινό. Κάποιος τόλμησε να σκεφτεί διαφορετικά. Ήταν κυλιόμενα πειράματα, τρελές ιδέες που κάποιος έβγαλε από τη σχεδιαστική πλάκα και έβαλε πάνω σε ρόδες, αν και όλος ο κόσμος πίστευε ότι ήταν τρελός. Κάποια απέτυχαν παταγωδώς, λόγω προβλημάτων βάρους ή κέντρου βάρους. Άλλα άλλαξαν τη βιομηχανία χωρίς κανείς να το προσέξει στην εποχή του. Και αρκετά σήμερα θα ήταν αδύνατο να πάρουν έγκριση τύπου για λόγους ασφαλείας που καν δεν υπήρχαν όταν κατασκευάστηκαν. Αλλά η ιστορία των τροχόσπιτων δεν προχωρά μόνο με συνετά και βαρετά σχέδια. Προχωρά με μηχανικούς που τόλμησαν να ρωτήσουν «Κι αν του βάλουμε έναν δεύτερο όροφο?» Με ονειροπόλους που κοίταξαν ένα Beetle και είδαν ένα σπίτι. Με υπέροχους τρελούς που υπέγραψαν σχέδια που οποιοσδήποτε άλλος θα είχε σκίσει. Με εταιρείες που ρίσκαραν τα πάντα για μια ιδέα, ακόμα κι αν η στιγμή δεν τη συνόδευε.